Θα μας κάνει εδώ μια πεταξιά. Έχουμε έρθει για την περιοδία, για το διαγωνισμό της Κοζάνης και περάσαμε εδώ τον Κώστα, είπε θα τα κάνει μία. Ο μήνας έχει 20 του Φλεβάρι. Έλα Κώστα, δώσ' τους! Ήταν μια ευκαιρία να κάνουμε και εδώ μια τραβηξιά. Στάση έχουμε κάνει. «20 του Φλεβάρι είναι σήμερα. Ο καιρός είναι καλός. Μια βγάζει αέρα, μια κόβει. Θα δούμε, αυτή τη στιγμή τώρα είναι καλός. Κοίτα, επάνω μου ήρθανε ρε. Καλά είπε να πήγαινε από εκεί πίσω ο Κώστας, κάτι ήξερε. Φύγανε πίσω, με τη μία. Ακόμα πάνε. Λαλά. Αυτά αρέσουν το Αποστόλη του Τούρλα. Θέλει λέει λαλά. Πολύ λαλά. Εκεί έχουν φύγει τα πουλιά. Θα ζουμάρουμε λίγο για να τα βλέπουμε. Ορίστε. Λαλά. Λαλού. Κάνα άλλο. Α, και μια τριάδουλα, ωραία. Και αυτά όλα ανεφορίζουν, όλα πάνε προς τα πάνω. Και μετά είναι έτσι παιχνιδιαστά. Αυτά εδώ είναι κύριοι του Γκάμαλη τα πουλιά, του 2010 τα μοντέλα. Έτσι πετάνε. Και ήταν μια ευκαιρία να τραβήξουμε τώρα εδώ μια... Να δούμε τέρμα zoom. Έχουν χαθεί τα πουλιά. Στην ευθεία. Γι' αυτό τραβάμε μόνο 3. Έχουν σκορπίσει, έχουν πιάσει όλη τη Βέρεια αυτή τη στιγμή. Και πετάνε έτσι. Σε λίγο δεν βλέπουμε τίποτα. Έχει και ένα μουντό ήλιο. Για να δω τώρα, να ανοίξω λίγο το πλάνο να θα πιάσουμε κανένα άλλο. Τώρα τα έχουμε πιάσει μυγάκια. Είναι. Κώστα! Θα πέσουν τα πουλιά από εκεί, ρε. Εγώ λέω ότι θα κρυφτείς. Θα κρυφτώ, Ακούτε εδώ και τις δηλώσεις του Κάμαν. Λέει θα κρυφτώ. Σκοτώθηκε λέει ένα χθες στο Πεσό. Λοιπόν, κύριοι, τα πουλιά αυτή τη στιγμή είναι βγαλμένα. Τα βλέπουμε τέρμα zoom. Μυγάκια όπως βλέπετε, είμαι ακριβώς από κάτω, έχουν μαζευτεί. Περίμενε, μισό λεπτό. Τώρα θα τα κρεμίσει. Και τώρα ξεκινάμε την επιστροφή. Πέφτουνε με τα μουσικής. Δεν πέφτουνε με κολοπαπαγάλη, εδώ κοίτα ρε. Όχι ρε γαμώτο, κοίτα να δεις, κοίτα ρε τι κάνανε τώρα οι κολοπαπαγάλοι. Και έρχονται όλα Κόβουν όμως ρε Κώστα, έρχονταν ράμα τώρα. Ήρθαν όλα, Έχουν έρθει όλα. Ναι ρε, δεν στρώνουν. Μόλις τώρα έφτανε τα πουλιά όλα, μπάμα στραπή, απλά ήταν κολοπαπαγάλοι και δεν μας αφήσανε να τα δούμε να έρθουν ράμα κάτω. Αλλά εντάξει, λέει ο Κάμαλης δεν παίρνει χαμπάρι, θα τα ξαναβάλει άλλη μία μπρος πίσω. Αυτά εδώ είναι τα πουλιά, κύριοι. Θα δούμε κι άλλη μία μετά. Ορίστε, αυτά εδώ είναι. Αυτά είναι τα πουλιά που ήρθαν τώρα του Κάμαλη. Μοντέλα 2010.